Αρχές Απριλίου 1941, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος μένεται. Οι Έλληνες ήδη από τα τέλη του περασμένου Δεκεμβρίου προελάβουν και συντρίβουν την αιαρινή επίθεση της Ιταλίας, την οποία παρακολουθούσε σαν άλλος Ξέρξης ο ίδιος ο Μουσολίνι. 16 ελληνικές μεραρχίες έχουν κατορθώσει να κατατροπώσουν 27 ιταλικές, με εξοπλισμό κατά πολύ ανώτερο από αυτόν των ελληνικών. Το κύρος των δυνάμεων του άξονα έχει υποστεί ανεπανόρθωτο πλήγμα. Ο Χίτλερ αποφασίζει να επέμβει με τις δικές του δυνάμεις. Βιάζεται να εξουδετερώσει την ελληνική αντίσταση επειδή σκοπεύει να επιτεθεί στη Σοβιετική Ένωση. Χαράματα της 6ης Απριλίου 1941, 5 και 4 για την ακρίβεια το πρωί, λίγο πριν λήξει η προθεσμία του γερμανικού τελεσυγράφου, όπως έκαναν και οι Ιταλοί, γερμανικά στρατεύματα ξεκινούν να προσβάλλουν την ελληνοβουλγαρική μεθόριο στην περίφημη οχυρωματική γραμμή Μεταξά. Μία από τις επικότερες και συγκλονιστικότερες σελίδες του ελληνογερμανικού πολέμου γράφτηκε στο οχυρό Ρούπελ. Ο Χίτλερ, που δεν έχει παραδειγματιστεί από το πάθημα του Μουσολίνι, πιστεύει ότι θα καταλάβει την Ελλάδα δια περιπάτου. Την επίθεση εναντίον της Ελλάδας έχει αναλάβει η 12η Γερμανική Στρατιά, με διοικητή τον στρατάρχη Wilhelm Siegmund Walter List. Οι Γερμανοί πρέπει να καταλάβουν τα περίφημα οχυρά της γραμμής Μεταξά, που ήταν και το μεγαλύτερο κατασκευαστικό έργο που είχε γίνει στην Ελλάδα κατά τον 20ο αιώνα. Εκτινόταν από τις Σέρρες μέχρι την Κομοτηνή, είχε μήκος περίπου 155 χιλιόμετρα και αποτελούνταν από 21 οχυρά. Τη σφοδρότερη επίθεση αναμένεται να δεχθεί το οχυρό Ρούπελ κοντά στο σιδηρόκαστρο Σερών, καθώς η στενοπός του είναι η κύρια δίωδος εισβολής στην Ελλάδα από τη Βουλγαρία λόγω της μορφολογίας του εδάφους. Υπενθυμίζουμε εδώ ότι ήδη από το Μάρτιο του 1941 η Βουλγαρία είχε προσχωρήσει στις δυνάμεις του άξονα. Σημειωτέων δε ότι οι Γερμανοί είχαν επιχειρήσει από αέρος να φωτογραφίσουν τα ελληνικά οχυρά, πλην όμως αυτά ήταν με τόση τέχνη καμουφλαρισμένα, ώστε ο εχθρός δεν κατάφερε να πάρει τις πληροφορίες που ήθελε για την κατασκευή τους. Η γερμανική επίθεση στα ελληνικά οχυρά ξεκινά με βομβαρδισμούς από το γερμανικό πυροβολικό και τα αεροπλάνα Στούκας. Αργότερα, ένας λόχος με 18 φουσκωτές λέμβους κάνει επίθεση από τον ποταμό Στριμώνα, πλην όμως οι λέμβοι παγιδεύονται σε σειρματοπλέγματα που είχαν τοποθετήσει οι Έλληνες και τα γερμανικά πληρώματα αποδεκατίζονται από τα πυρά των Ελλήνων. Γενικά, οι Έλληνες αμήνονται με ηρωισμό και αυτοθυσία και προξενούν τρομακτικές απώλειες στον εχθρό. Η μάχη συνεχίζεται μέχρι τις 8 Απριλίου με τα οχυρά Ρούπελ και Παλιουριώνες να έχουν μείνει άθικτα. Για πρώτη φορά οι Γερμανοί βομβαρδίζουν αντιπάλους που όχι μόνο δεν τρέπονται σε φυγή, αλλά ανταποδίδουν τα πυρά. Το απόγευμα της 8ης Απριλίου, οι Γερμανοί ζητούν εκεχηρία 6 ώρων για να περισυλλέξουν τους νεκρούς τους. Η διοίκηση του γερμανικού τάγματος 2/125 αναφέρει ότι το τάγμα είναι μειωμένης μαχητικής ικανότητας. Το απόγευμα της 9ης Απριλίου έχουν πλέον σταματήσει οι βομβαρδισμοί και ένα γερμανικό αυτοκίνητο που φέρει λευκή σημαία πλησιάζει το οχυρό Ρούπελ. Οι επιβαίνοντες κατεβαίνουν από αυτό και ο διοικητής του οχυρού, ταγματάρχης Γεώργιος Δουράτσος από την Σύρο, αποστέλει τον ανθιπολογαγό Ιωάννη Δαμιανό με 3 στρατιώτες για να πληροφορηθεί τι ζητούν οι Γερμανοί που επιβαίνουν στο αυτοκίνητο. Ο Γερμανός επικεφαλής του ζητά να παραδώσει το οχυρό, επειδή η ελληνική κυβέρνηση έχει υπογράψει ανακοχή. Ο Έλληνα αξιωματικός απαντά ως εξής: τα οχυρά παραδίδονται μόνον όταν κυριευθώσιν παρά του αντιπάλου. Με άλλα λόγια, μολόν λαβέ. Ο Δουράτσος καταστρέφει όλα τα απόρριτα έγγραφα και τους χάρτες για να μην πέσουν στα χέρια των εχθρών, ενώ οι στρατιώτες του τον παρακαλούν να μην παραδώσει το οχυρό. Είναι αποφασισμένοι να πολεμήσουν μέχρι σε σχάτων. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα όμως έρχεται και τηλεφωνικά και εγγράφος η επιβεβαίωση της συνθηκολόγησης από το επιτελείο.
Ο Δουράτσος αντιλαμβάνεται ότι είναι μάταιο να συνεχίσει τον αγώνα. Οι στρατιώτες του, με δάκρυα στα μάτια, πετούν τα όπλα τους στον στριμώνα για να μην τα παραδώσουν στους Γερμανούς. Το πρωί της 10ης Απριλίου πραγματοποιήθηκε η παράδοση του οχυρού στους Γερμανούς. Και τότε συνέβη ένα γεγονός πρωτοφανές στα χρονικά. Οι Γερμανοί όχι μόνο δεν κατέβασαν την ελληνική σημαία, αλλά ο συνταγματάρχης τους, συνεχάρη τον Δουράτσο, παρέταξε τιμητικό άγημα και του ζήτησε να το επιθεωρήσει. Δήλωσε επίσης ότι ήταν τιμή για εκείνους που είχαν αντίπαλό τους έναν τόσο ηρωικό στρατό. Το οχυρό Ρούπελ δεν κυριεύθηκε ποτέ λοιπόν από τον εχθρό, αλλά αναγκάστηκε να παραδοθεί πειθαρχώντας στις άνωθεν εντολές. Η αντίσταση του οχυρού Ρούπελ αλλά και των υπολείπων οχυρών είναι γεμάτη από ηρωικές πράξεις αυτοθυσίας. Μία από αυτές συνέβη στις 7 Απριλίου. Η πυροβολαρχία του υπολοχαγού Κυριακίδη Αλέξανδρου δρούσε προς ενίσχυση των μαχητών στο ύψωμα Καρακιτόκ της περιοχής του οχυρού. Ξαφνικά εμφανίστηκαν Στούκας για την υποστήριξη γερμανικών δυνάμεων. Οι στρατιώτες της πυροβολαρχίας ζήτησαν από τον υπολοχαγό Κυριακίδη να σταματήσουν τα πυρά για να μην γίνει αντιληπτή η θέση τους. «Φτάνει, κύριε Λοχαγέ, λυπήσου το παιδί μου», ήταν μερικά από τα λόγια των στρατιωτών του. «Τώρα που οι δικοί μας είναι με το όπλο στα χέρια και κάνουν αντεπίθεση, εμείς θα τους αφήσουμε χωρίς πυρά», ήταν η απάντηση του Λοχαγού Κυριακίδη και διέταξε την συνέχιση των βολών. Λίγα λεπτά αργότερα, η πυροβολαρχία του Λοχαγού Κυριακίδη έγινε αντιληπτή από τη γερμανική αεροπορία. Η μία βόμβα χτύπησε το ένα πυροβόλο και το κατέστρεψε, ενώ η δεύτερη έπεσε πάνω στο κέντρο διευθύνσεως βολής, όπου καταπλάκωσε τα 4 άτομα που βρίσκονταν από κάτω, όπως ο Λοχαγός Κυριακίδης, ο ανθιπολοχαγός αξιωματικός βολής και 2 ακόμα στρατιώτες.